Να ρωτήσω και σας κάτι, μιας και είστε ενημερωμένος. Εσείς θα δέρνατε ποτέ το γιατρό σας? Να τον δείρω. Ναι. Χίλια τα χίλια. Χίλια τα χίλια, με τα πούνια, πάμε γκαζιά. Χίλια τα χίλια. Τις φάει γερά, Βέβαια. Γιατί... Το παραμικρό. Ναι. Δεν χαρίζετε καστανά. Γιατί από ό,τι βλέπω εδώ, τα ορφανά πορεύονται και οι χείρες κονομιώνται με αυτά που κάνουν. Δεν μπορεί να γίνονται αυτά τα πράγματα. Έχουν αναγκάκι την πουστιά και την μπουτανιά σε επιστήμη. Οι άλλες οι μοντέλες πάλι, λέει προχθές η μία, άλλη σας παρακαλώ, λέει πολύ να πούμε. Πήγα, λέει, για μια δουλειά, λέει, σε τι δουλειά καλό μου παιδί της, λέει ο άλλος, να, λέει, στον Αντένα, λες, ένα σκηνοθέτη. Και μου είπε, λέει, τι σου είπε, θα γυρίσουμε, λέει, την ερωτική σκηνή. Λέει το σενάριο, δεν ξέρεις τι γράφει. Και δεν ήξερε. Λέει, τι γράφει. Τι γράφει, βοήθεια γειτόνι, τρύπα μου δεν γλιτώνει, πρέπει να της πει ο κύριος. Αλλά δεν ξέρω να πούμε ότι. Τι άλλο δεν θα με ρωτήσει, καλό μου παιδί. Τίποτα, μόνο για τους γιατρούς, για τους οδοντίατρους, για δοντάκια, ιστορίες τέτοιες. Αυτοί είναι όλοι, τους έχει. Αφήστε με να μαντέψω, θα δέρνετε δηλαδή όλο τον κόσμο αν ήταν δυνατόν, όποιον σας πειράζει? Όλο τον κόσμο. Τους δέρνετε? Για κλωτσές, Έχετε πολλά θύματα? Έχω πολλά θύματα. Μέχρι τελικής πτώσης? Μέχρι τελικής πτώσης. Είναι η τελευταία φορά που δίρατε θύμα σας? Που έδιρα θύμα μου στο υποδρόμιο προχθές. Δηλαδή τι έγινε? Φρέσκο Γιατί πράγμα. του είπα να μου βάλει κάτι σύνθετα σε ένα άλογο, δεν μου τα βάλε και μουρλοποιήθηκα. Να μου την ατυχία μου.